πάμε να κάνουμε τις καλύτερες πρωτεϊνικές τορτίγες. Κοτόπουλο. Και ρίχνουμε από πάνω μπαχαρικά της επιλογής μας. Δες, ζέστανε. Ναι ρε. Και αφού το τηγάνι ζέστανε, τα πετάμε μέσα. ASMR. Πάμε να φτιάξουμε τη σως μας. Μαγιονέζα. Λίγο έτσι εδώ. Δεν το είδαμε αυτό. Λίγη κέτσαπ. Εδώ, ορίστε. Και λίγο θάνατο, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Καίει πάρα πολύ αυτό, δεν πέφτει. Καίει πάρα πολύ. Νομίζω φτάνει τώρα. Και ανακατεύει με ένα κουτάλι. Έχουμε την παραγωγή. Ρε Μάρια, δεν το κόβεις καλά. Τι είπες ρε, τι είπες, δεν κάνω το ποτέ. Ρε Μάρια, δεν το κόβεις καλά. Ρε Μποτρίνη θα πεις ρε ηλίθεια, τι. Κύριε Ποτρίνη, δεν το κόβετε καλά. Εγώ έχω βραβευτεί με 18 σκούφους μισελέν. Εσύ τι θα μου πεις, για πες μου. Συγγνώμη. Πήγε έξω από την κουζίνα μου, τώρα. Συγγνώμη. Μετά από ένα μικρό ατύχημα στην κουζίνα μας, βάζουμε λάχανο καρότο και μαζί και τη σως και τα ανακατεύουμε. Και αφού ο Μποτρίνη έκοψε το κοτόπουλο σε κομματάκια, το πετάμε μέσα στη σαλάτα με τη σως. Τι σου έχω πει ρε, τι σου έχω πει. Θα το κάνεις καλύτερα. Συγγνώμη κύριε Μποτρίνη. Έτσι μπράβο, συγγνώμη να λες. Πες το κόλλαρο τώρα. Τώρα βάζουμε το μείγμα μέσα σε ράψο. Και τώρα το βάζουμε μέσα στην τοστιέρα να ψηθεί λίγο. Και τώρα δοκιμάζουμε. Ακόμα